πετύχει για 7, ξαναλέω, 7 συνεχόμενα μάτς στην έδρα της. Ωραία παγίδα, κλέβουν με τον Βον που φτάνει στο κάρφωμα. Τώρα ο Βον στον ευνηδιασμό για το κάρφωμα. 2-2 στις τελευταίες φάσεις. Πυροδοτείται. Μόργαν, γίνεται το κλέψιμο από τον Βον. Ο Απόλλων παίζει τον ευνηδιασμό και σαν σε προπόνηση καρφώνει την μπάλα. Άμψ ανέβηκε στους 7. Μία εύστοχη προσπάθεια μέχρι τώρα. Βον εύστοχος από... Χρόνο πολύ. Βον. Τελευταία 2 λεπτά του αγώνα. Ο Βον ποστάρει τον Παπαδάκη και θα τον νικήσει με τη βοήθεια του ταμπλού. Με την μπάλα στον Πίξ. Ο Ρασάντ Βον έχει ελεύθερο τρίποδο, θα το πάρει και θα ευστοχίσει. Δικαιωθεί. Μπράουν ναι, αλλά όχι στο Όσμπορν. Στο τρομερό από τον Βον στο Γιάνκοβιτς. Από τα σκριν βγαίνει ο Νετζίπογλου. Ο Βον προσπαθεί να πασάρει και κάνει νέο κλέψιμο καθώς ο Μακρέι διαμαρτύρει. Κυρίως για το πώς θα πιέσουν την περιφέρεια του Απόλλωνα και στην επίθεση ζήτησε καλύτερες αποστάσεις. Ο Γιάννης Χριστόπουλος του Βον. Βον με το Ζάρα, πλαγιοβήμα, εκτέλεση για 3 μέσα. Ο σέντερ του Απόλλωνα που επίσης έχει φορέσει τη φανέλα του Περιστερίου. Βον από μακριά και να που Απόλλωνα. Δημήτρος ο Λετωνός και αποδεικνύεται ιδιαίτερα κομβικός στη φετινή πορεία του Άρη. Βηματάκι πίσω και σουτ πατώντας. Άλλη 14 από τους 15 πόντους του ακριβώς την προηγούμενη περίοδο. Βον βοήθησε και αυτό σημαντικά και το κάνει και τώρα. Μέχρι τώρα πολύ θετικό ξεκίνημα. Βον από την περιφέρεια και άλλο τρίποντο. Ο Ρασάντ Βον και πάλι με την μπάλα στα χέρια. Ο Φλότερ είναι εύστοχο. Παίρνει ο Μπράουν για να δώσει το screen. Βον με το Μιλουτίνοφ πάνω του, εκτελεί, είναι εύστοχος, 58-42, πετυχαίνει τα 2 τελευταία καλάθια του Απόλλωνα. Βον με πικ του Μπράουν. Σταμάτησε την τρίπλα ο Αμερικανός, θέλει βοήθεια, την βρήκε στον Ουάσιγκτον η τρίπλα με ταμπλό, ευστοχή. Τον Απόλλωνα. Ο Σαλούστος το σπίτι στον Γκάλινα. Πάσα στην γωνία για τον Βον. Αυτός θα δοκιμάσει για 3 εύστοχος. 11-12. Απόλλωνας με 37-34. Μουράτος προτιμά έξω πάσα. Βον προσποιεί στο Θόρτον. Πλησιάζει ο Βον. Ωραία κίνηση και ευστοχή. 61-44. Ο Πόλεϊ πάνω του. Βον με ταχύτητα προς το αντίπαλο καλάθι. Ευστοχή και ξανά προβάδισμα. Rebound. Η αλήθεια είναι το Λαύριο έχει χάσει τα μακρινά σουτ. Μουράτος σε ανοργάνωτη άμυνα. Βον για 3. Βρήκε στόχο. 20. Έχουν οι κίτρινο-μαύροι. Μπράουν. Βον. Ωραία η πάσα από τον Μπράουν. Μόνος του με το καλάθι ο Βον. Κανένα πρόβλημα για... Μπίμπς κούρασε λίγο την μπάλα. Έσωσαν τον μπρος πίσω οι Πατρίνοι. Και μάλιστα βρήκαν και κενό διάρκως στο post η Καρδίτσα. Γιουζέλης με... Αρκετές χαμένες το πρώτο ημίχρονο για τον Απόλλωνα. Βον με τον Παπαδάκη που επέστρεψε, πλησιάζει με ταμπλό. Βον εδώ μέτρησε η τέχνη 63. Τον οποίο έριξε στο παρκέ, δεν στήριξαν παράβαση οι διαιτητές. Στη γωνία ο Βον προσπίσει στο Bloomberg για 3 ο Αμερικανός. Η μπάλα του κάνει το... Αλλίωση της πάσας του έκλεψαν οι γηπεδούχοι. Βον θέλει να βγει σε ευνηδιασμό Απόλλωνα στη γωνία. Γιουζέλης για 3. Στον ευνηδιασμό το... Βον. Ίδιο στην προσπάθεια, προσπέρασε. Η επιστροφή του Απόλλωνα από την ευκαιρία να διευρύνει το μικρό πλεόνασμα. Βον, και πάλι μόνος του στο φλότερ. Βον, δημιουργεί ωραία για τον Γιουζέλη κι άλλο layup. Βον μέχρι το layup. 55-35. 60-38. Βον σε μαρκαρίστηκε και τώρα εκτέλεσε σωστά στάση του καρφώματος του Μύρο Ραντούλιτσα. Βον με τον Νικολαίδη κοντύτερο αντίπαλο θα τον νικήσει. Βον. Για να δούμε, ζεστάθηκε, θα εκτελέσει και πάλι για 3. Ναι! Νάρη.
Δύσκολη προσπάθεια από τον Βον, καλάθι και φάουλ, end-to-one από τον Αμερικανό, 73.